Η διαδικασία της αναζήτησης και του πειράματος είναι αυτό που με κάνει να προχωράω. Με λένε Σουμπάση Γιώργο. Μαζί με ανθρώπους που εκτιμώ και αγαπώ, τρέχουμε ένα καφέ, ένα εστιατόριο, ένα μπαρ και μια εταιρεία με ρούχα στην Αθήνα. Είναι πολύ ωραίο συναίσθημα όταν με τη δουλειά σου προσφέρεις κάτι. Το φαγητό είναι χαρά. Είναι μάζεμα, είναι φίλοι, γέλια, φασαρία. Εμπνέομαι από διάφορα πράγματα, είτε αυτά με περικλείουν στην καθημερινότητά μου, είτε τα κυνηγάω ταξιδεύοντας. Δημιουργεί ένα κύμα στον εγκέφαλό μου. Απλότητα, ευαισθησία, παράδοση, αρμονία, εξέλιξη.